Έχουμε λοιπόν, όπως είδαμε στο βήμα 1, δημιουργήσει το λογαριασμό μας στο ΕΚΑΣ και χάρη σε αυτό θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα, δηλαδή να πάμε στην πύλη συμμετεχόντων. Για να γίνει όμως αυτό θα πρέπει να κάνουμε πιστοποίηση στοιχείων. Βάζουμε λοιπόν το όνομα χρήστη ή το mail ανάλογα που έχουμε δηλώσει και τον κωδικό μας. Και κάνουμε login. Ωραία, successful login, άρα λοιπόν είμαι έτοιμη για να περάσω στο επόμενο βήμα, είπαμε στην πύλη συμμετεχόντων. Με αυτό εδώ πέρα που κάναμε τώρα είδαμε ότι τα στοιχεία μας είναι έγκυρα, έχουμε το λογαριασμό μας στο ΕΚΑΣ και μπορούμε να προχωρήσουμε. Λοιπόν, εδώ είναι η διεύθυνση που πρέπει να κάνω, να σημειώσω για να μπω στην πύλη συμμετεχόντων. Εδώ είναι που θα εγγράψω τον οργανισμό μου, το σχολείο μου. Φυσικά θα επιλέξω Erasmus Plus και θα βάλω τα στοιχεία μου για να κάνω login. Εδώ είναι έτοιμο το δικό μου, έχω ήδη μπει. Άρα λοιπόν το mail ή το όνομα χρήστη, τον κωδικό και μπαίνουμε στην πύλη συμμετεχόντων Participant Portal. Τώρα, έχει διάφορες σελίδες τις οποίες πρέπει να συμπληρώσουμε, τις οποίες μπορούμε να δούμε, αλλά επειδή εγώ τα έχω συμπληρώσει δεν θα ήθελα. Μπορούμε να πούμε όμως, συμπληρώνεται όλες τις σελίδες. Μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει τρόπος να κάνω αλλαγές. Αν κάτι διαπίστωσα μετά ότι είναι λάθος, μπορώ να το διορθώσω και δεν υπάρχει κανένας λόγος να αγχώνομαι. Πηγαίνω λοιπόν, είπαμε πατάμε το register για να εγγράψουμε το σχολείο μας. Καταρχήν register organization και συμπληρώνουμε τις σελίδες αυτές, δηλαδή organization, μετά διεύθυνση, contact, ποιο θα είναι το πρόσωπο επικοινωνίας κτλ. Λοιπόν, εμείς τώρα θα πούμε, δεν θα δούμε τις σελίδες αυτές αναλυτικά, θα δούμε πώς μπορώ να αλλάξω τα στοιχεία που ήδη έχω βάλει, γιατί και αυτό είναι σημαντικό, και βλέποντας πώς μπορώ να τα αλλάξω θα δούμε και τι ζητάει ακριβώς ο χρόνος. Λοιπόν, θα πάω στο My Organizations και θα πάω εδώ στο κόκκινο τετράγωνο, το οποίο λέει Modify Organization, αν θέλω να αλλάξω κάτι. Λοιπόν, με το View Organization, εδώ το πορτοκαλί, βλέπω ό,τι έχω γράψει. Με το Modify μπορώ να αλλάξω και να κάνω save data και να ισχύουν οι αλλαγές μου. Ωραία. Πάμε να δούμε λοιπόν. Η πρώτη σελίδα είναι αυτή. Όσον αφορά τον οργανισμό, ζητάει διάφορα πράγματα. Να πω εδώ ότι ζητάει το VAT number που είναι το αφημί. Εδώ βάζουμε το αφημί της σχολικής επιτροπής. Επίσης το Business Registration Number, εδώ θα πρέπει να βάλουμε το FEC ίδρυσης, πρέπει να τα ψάξουμε όλα αυτά, έχει μια διαδικασία, δεν μπορούμε να πούμε. Registration Date, λοιπόν, η ημερομηνία αυτή που θα βρει στο FEC ίδρυσης, εκεί γράφεται αυτό. Λοιπόν, αυτή είναι μία σελίδα όσον αφορά τον οργανισμό μου. Μετά είναι τα στοιχεία που αφορούν τη διεύθυνση, εύκολα αυτά να συμπληρωθούν, δεν είναι τίποτα. Μετά είναι τα στοιχεία του προσώπου επικοινωνίας, γιατί άλλος είναι ο νόμιμος εκπρόσωπος του οργανισμού και μπορεί να είναι άλλο το πρόσωπο επικοινωνίας. Βάζουμε λοιπόν τα στοιχεία ό,τι χρειάζεται και μετά εδώ στο layer είναι ο νόμιμος εκπρόσωπος, όπου βάζω τα στοιχεία του διευθυντή του κάθε οργανισμού. Λοιπόν, αν θέλω να κάνω αλλαγές μπορώ να αλλάξω και μετά να πατήσω Update Your Data και να ισχύουν οι αλλαγές μου. Λοιπόν, αυτά είναι τα πράγματα που ζητά. Να πω ότι απαραίτητο στη διαδικασία είναι να συμπληρώσουμε και κάποια έγγραφα, όπως είναι παραδείγματος χάρη αυτό της νομικής οντότητας. Από ό,τι μας είπαν το έντυπο τραπεζικών στοιχείων δεν χρειάζεται, μέχρι νεωτέρας ανακοίνωσης δεν ξέρω. Εν πάση περιπτώσει εμείς βάζουμε εδώ, θα κάνουμε upload και θα είμαστε ολοκληρωμένοι. Θα κάνουμε upload λοιπόν τη νομική οντότητα, αυτό το έντυπο, το FEC ίδρυσης,
την ταυτότητά μας, αυτά. Και ολοκληρώνουμε τη διαδικασία, η οποία φαίνεται στην αρχή πολύπλοκη και είναι όταν δεν ξέρουμε και έχουμε πολλές απορίες, και ακόμα υπάρχουν απορίες, αλλά σιγά σιγά πιστεύουμε ότι τα προβλήματα θα ξεπεραστούν. Ευχαριστώ πάρα πολύ.